Εγώ είδα. Εγώ άκουσα κάθε λέξη. Κάθε κλειστή συζήτηση, κάθε μυστική γέληση, κάθε ηχογράφηση που στάλθηκε πίσω σου στην οικογενειακή ομάδα, στην επαγγελματική ομάδα, στην παρέα της εκκλησίας, στην κουζίνα μεσημεριανού της Κυριακής. Τίποτα, απολύτως τίποτα, δεν πέρασε από τα μάτια μου χωρίς να το καταγράψω. Και σήμερα εγώ, ο Κύριος σου, αποφάσισα να σου μιλήσω με άμεσο τρόπο, χωρίς περιστροφές. Επειδή αυτά που έκαναν με το όνομά σου ενώ εσύ κοιμόσουν, ενώ εσύ δούλευες, ενώ εσύ προσπαθούσες για τους άλλους, δεν θα μείνουν πια έτσι. Έχω ήδη πάρει μια απόφαση και στα επόμενα λεπτά θα σου αποκαλύψω ακριβώς τι θα συμβεί στη ζωή εκείνου που σε πρόδωσε με το στόμα. Μην φύγεις από εδώ. Αυτό που θα ακούσεις τώρα μπορεί να αλλάξει την κατεύθυνση του σπιτιού σου, της δουλειάς σου και της οικογένειάς σου ακόμα αυτή την εβδομάδα. Ξέρεις γιατί αυτό το βίντεο εμφανίστηκε σε σένα σήμερα? Γιατί ακριβώς σε αυτή τη μέρα που ξύπνησες, νιώθοντας κουρασμένος, με εκείνο το παράξενο βάρος στο στήθος, με εκείνη την κακή αίσθηση ότι κάτι δεν πάει καλά, αλλά δεν μπορείς να καταλάβεις τι. Θα σου εξηγήσω. Εδώ και εβδομάδες, ίσως μήνες, παρατηρείς περίεργα πράγματα να συμβαίνουν γύρω σου. Άνθρωποι που σε ζητούσαν πριν έχουν εξαφανιστεί από το πουθενά. Προσκλήσεις που πάντα έπαιρνες σταμάτησαν να έρχονται. Εκείνη η φιλία που φαινόταν σταθερή άρχισε να ψύχεται χωρίς καμία εξήγηση. Κλεφτές ματιές στην εκκλησία, στο γραφείο, στη ψητή της εβδομάδας. Το ένιωσες, αλλά σιώπησες. Προσπάθησες να πείσεις τον εαυτό σου ότι ήταν η εντύπωσή σου, ότι υπερβάλλεις, ότι πρέπει να σταματήσεις να είσαι δραματικός. Αλλά σου λέω τώρα, και θέλω να το σημειώσεις στο βάθος της μνήμης σου, δεν ήταν εντύπωση. Το ένιωσες γιατί εγώ επέτρεψα να το νιώσεις. Το πνεύμα μου σε προειδοποιεί πριν επιβεβαιώσει η ανθρώπινη γλώσσα. Και αυτό που συμβαίνει είναι ακριβώς αυτό που υποψιάζεσαι. Μίλησαν, μιλούν, συνεχίζουν να μιλούν, σε αποκάλεσαν δύσκολο, σε αποκάλεσαν υπερήφανο, σε αποκάλεσαν εκμεταλλευτή. Επινόησαν ιστορίες που ούτε θα αναγνώριζες ως δικές σου. Παραμόρφωσαν μια χειρονομία σου από αγάπη ως συμφέρον. Παραμόρφωσαν μια στιγμή κούρασης ως αλαζονία. Παραμόρφωσαν τη σιωπή σου ως έλλειψη πίστης. Και το χειρότερο, πολλές φορές εκείνοι που το έκαναν κάθονται στο τραπέζι σου, φιλούν το πρόσωπό σου, σε αποκαλούν αδελφό, κουμπάρο, αγαπημένο μου παιδί. Το νιώθεις τώρα αυτό το σφίξιμο στο στήθος, αυτή την ενόχληση, αυτό το μείγμα οργής και θλίψης ανακατεμένο με ανακούφιση. Αυτή είναι η αλήθεια που έρχεται στην επιφάνεια. Θέλω να καταλάβεις κάτι πριν από οτιδήποτε άλλο. Δεν χάνεις το μυαλό σου. Δεν είσαι υπερβολικός. Δεν είσαι δραματικός. Αυτό που ένιωθες αυτούς τους τελευταίους καιρούς είναι πραγματικό και είμαι μάρτυρας αυτού. Και αν είσαι εδώ, αυτό το ακριβές λεπτό, ακούγοντας αυτές τις λέξεις, είναι επειδή ήρθε η ώρα να δράσω. Όχι από εκδίκηση, δεν χρειάζομαι εκδίκηση, αλλά για δικαιοσύνη. Για τη δικαιοσύνη που περίμενες σιωπηλά, ενώ άλλοι χρησιμοποιούσαν τη φήμη σου, σαν να ήταν ένα πιάτο που περνούσε χέρι με χέρι στο τραπέζι της Κυριακής. Αυτό το σφίξιμο που νιώθεις τώρα, αυτό το δάκρυ που ίσως τρέχει από την άκρη του ματιού σου, χωρίς που να το έχεις καταλάβει, δεν είναι αδυναμία. Είναι το πνεύμα μου που σε αγγίζει στο ακριβές σημείο όπου η πληγή ακόμα αιμορραγεί. Και πρέπει να σου πω με όλη την ειλικρίνεια που χωρά στον ουρανό, δεν ήταν σύμπτωση που αυτό το βίντεο ήρθε σε σένα. Το ξέρεις αυτό. Το νιώθεις αυτό. Υπάρχει κάτι μέσα σου που κατάλαβε, ακόμα και πριν τη λογική σου, ότι αυτές οι λέξεις ήταν ετοιμασμένες για το όνομά σου. Είσαι ένας από τους εκλεκτούς μου. Και οι εκλεκτοί μου πάντα κουβαλούν ένα βάρος που οι κοινοί δεν μπορούν να καταλάβουν. Γι' αυτό σε κυνηγούν με το στόμα. Γι' αυτό επινοούν πράγματα για σένα. Επειδή μέσα σου υπάρχει μια κλίση που ενοχλεί εκείνους που δεν έχουν ακόμα ξεχωριστεί για αυτά που έχω. Και ακριβώς λόγω αυτής της κλίσης δεν μπορώ να σε αφήσω να φύγεις από εδώ χωρίς προστασία. Γι' αυτό ετοίμασα το ισχυρό ψηφιακό βιβλίο για σένα. Πώς να ξέρω αν ο Θεός θα με σώσει στην έσχατη κρίση. Ο σύνδεσμος είναι εδώ στην περιγραφή και σταθερός στην κορυφή των σχολείων, υπογραμμισμένο από το Άγιο Πνεύμα, ώστε τα μάτια σου να μην περάσουν από πάνω. Χιλιάδες από τα παιδιά μου, σε ολόκληρη τη Βραζιλία, σε σπίτια ακριβώς όπως το δικό σου,
κουρασμένες μητέρες στη Θεσσαλονίκη, προδομένοι πατέρες από συνεργάτες στην Καβάλα, σιωπηλές γυναίκες μέσα στο σπίτι στα Χανιά. Ταπεινωμένοι άντρες στη Αθήνα άνοιξαν αυτό το βιβλίο και μου λένε μήνυμα μετά μήνυμα ότι κατάφεραν για πρώτη φορά μετά από χρόνια να κοιμηθούν χωρίς σφιξίματα στο στήθος. Αυτό το περιεχόμενο μπορεί να βγει από τον αέρα οποιαδήποτε στιγμή και αν το έφερα μπροστά στα μάτια σου σήμερα, είναι επειδή σήμερα είναι η μέρα. Μην το αφήσεις για μετά. Σχόλιασε αμήν κάτω από αυτό το βίντεο τώρα αμέσως, ως σφραγίδα ότι άκουσες την κλήση. Τώρα πρόσεξε τι θα σου αποκαλύψω, γιατί λίγοι θα έχουν το θάρρος να σε διδάξουν αυτό. Υπάρχει ένας πνευματικός νόμος που κανείς δεν σου είπε στη ζωή και που θα σου παραδώσω τώρα, στην πρώτη χέρι. Όταν κάποιος μιλάει άσχημα για σένα πίσω από την πλάτη σου, πνευματικά αυτή η σεξ είναι κερδίζοντας μεταβίβαση. Κάθε αρνητική λέξη που εκτοξεύεται κατά ενός παιδιού μου είναι σαν μια επιταγή που περνά από τον λογαριασμό αυτού που μίλησε στον λογαριασμό αυτού που μιλήθηκε. Όταν μιλάς άσχημα για κάποιον που δεν είναι υπό την κάλυψή μου, ίσως αυτή η λέξη προκαλέσει ζημία. Αλλά όταν μιλάς άσχημα για έναν από τους δικούς μου, για έναν από αυτούς που φέρουν το στίγμα μου, εγώ παρεμβαίνω. Παίρνω αυτή τη λέξη στον αέρα προτού αγγίξει εσένα και επιστρέφω ολόκληρη την παράδοση σε αυτόν που την έστειλε. Άκουσες τι μόλις σου είπα. Επιστρέφω ολόκληρη την παράδοση. Γι' αυτό πολλές φορές κοιτάς γύρω σου και βλέπεις ανθρώπους που ζούσαν μιλώντας άσχημα για σένα να περνούν από παράξενες καταστάσεις. Ασθένειες που εμφανίζονται από το πουθενά. Γάμοι που καταραίουν χωρίς προειδοποίηση. Παιδιά που επαναστάτησαν, δουλειές που φεύγουν από τα χέρια όπως το σαπούνι. Τρομάζεις και ακόμα αισθάνεσαι λυπημένος. Είσαι τόσο παιδί μου που ακόμα νιώθεις λυπημένος για εκείνους που σε μαχαίρωσαν. Αλλά να ξέρεις, δεν ήσουν εσύ που προκάλεσες. Ήμουν εγώ ο Κύριος, υπερασπίζοντας την υπόθεση του εκλεκτού μου ενώ κοιμόταν ήρεμα. Και τώρα πρέπει να κατανοήσεις κάτι που ίσως σε ενοχλεί, αλλά είναι απαραίτητο για την ανάπτυξή σου. Πολλοί από τους ανθρώπους που μίλησαν άσχημα για σένα δεν μίλησαν από άμεση κακία, μίλησαν από ασυνείδητη ζήλια. Είδαν σε σένα ένα φως που ούτε εκείνες ήξεραν να κατονομάσουν. Είδαν τον τρόπο που αντάμωσες μετά την απώλεια το 2020, το 2021, μετά από εκείνη την απόλυση, μετά από εκείνο τον διαζύγιο, μετά από εκείνη την προδοσία. Είδαν τον τρόπο που φρόντισες τη άρρωστη μητέρα σου χωρίς να παραπονιέσαι στους συγγενείς. Είδαν εσένα να μεγαλώνεις παιδιά μόνος ή μόνη, κρατώντας λογαριασμούς, carrying the weight of an entire family on your back, and still showing up at mass, still greeting the neighbor, still bringing food to those in need. Αυτό ενοχλεί. Αυτό εκρήγνεται μέσα σε αυτούς που δεν έχουν την πίστη σου. Και ο τρόπος που αυτοί οι άνθρωποι βρίσκουν για να ανακουφίσουν την εσωτερική τους πίεση είναι προσπαθώντας να σε μειώσουν με λόγια. Πρέπει να πιστέψουν ότι δεν είσαι όλα αυτά, αλλιώς θα έπρεπε να κοιτάξουν τον εαυτό τους. Και κοιτάζοντας τον εαυτό τους, είναι το πιο επώδυνο πράγμα που υπάρχει για κάποιον που δεν έχει παραδοθεί ακόμα σε μένα. Γι' αυτό, παιδί μου, θέλω να σταματήσεις να προσπαθείς να καταλάβεις με τη λογική σου, γιατί τόσοι άνθρωποι μίλησαν άσχημα για σένα κατά τη διάρκεια της ζωής σου. Δεν έχει ανθρώπινη λογική. Έχει πνευματική λογική. Και η πνευματική λογική είναι απλή. Όταν ανάβει το φως, η κατσαρίδα τρέχει. Είσαι φως. Ανάβεις ολόκληρους χώρους απλώς με την είσοδό σου. Αλλάζεις την ατμόσφαιρα του σπιτιού μόλις φτάνεις από τη δουλειά. Είσαι το σημείο ισορροπίας της οικογένειάς σου, ακόμη και αν κανείς δεν σου το πει αυτό από το στόμα. Και ακριβώς γι' αυτό, ακριβώς γιατί είσαι φως, προσελκύεις σκιές. Αλλά οι σκιές ποτέ δεν νικούν το φως. Οι σκιές υπάρχουν μόνο λόγω του φωτός. Θεραπεύσου από αυτή την ιδέα ότι πρέπει να αγαπηθείς από όλους. Ποτέ δεν ήσουν φτιαγμένος για να είσαι ομόφωνος. Δημιουργήθηκες για να είσαι πιστός. Και η πίστη ενοχλεί τους άπιστους. Και αν αυτή τη στιγμή η καρδιά σου επιβεβαιώνει κάθε μία από αυτές τις λέξεις, είναι γιατί η κλίση είναι πραγματική και η κλίση είναι τώρα. Νιώθεις. Ξέρεις. Δεν μπορείς πια να προσποιείσαι ότι δεν νιώθεις. Το ψηφιακό βιβλίο «Πώς να ξέρω αν ο Θεός θα με σώσει στην έσχατη κρίση» σε περιμένει στο σύνδεσμο ακριβώς παρακάτω, στην περιγραφή και στην κορυφή των σχολείων, με τον πιο εύκολο τρόπο δυνατό για το δάχτυλό σου. Δεν είναι απλή ανάγνωση. Είναι προστασία.
είναι θωράκιση για σένα και την οικογένειά σου αυτές τις εποχές που ο εχθρός εργάζεται γρήγορα και ο χρόνος πιέζει με τρόπο που λίγοι έχουν παρατηρήσει. Μην το αναβάλεις. Η σημερινή ημέρα που αναβάλεις αύριο μπορεί να μην σου επιστραφεί. Τώρα ας πάμε στο πιο σημαντικό μέρος αυτού του βίντεο. Ας πάμε στην απόφαση. Την απόφαση που έχω ήδη πάρει σχετικά με αυτούς που μίλησαν άσχημα για σένα, σχετικά με αυτούς που διέδωσαν ψέματα για σένα, σχετικά με αυτούς που παραμόρφωσαν τα λόγια σου, σχετικά με αυτούς που εφήραν ιστορίες για να σε ρίξουν στα μέρη, όπου ούτε καν ήσουν παρόν για να υπερασπιστείς τον εαυτό σου. Το πρώτο πράγμα που έχω αποφασίσει είναι το εξής. Κανένα στόμα που σηκώθηκε εναντίον σου και που συνεχίζει να σηκώνεται εναντίον σου δεν θα ευημερήσει. Σημείωσε αυτή τη φράση, κόλλησέ την στο ψυγείο, επανάλαβε την όταν χτυπήσει η αγωνία στις 3 το πρωί. Κανένα όπλο που φτιάχτηκε εναντίον σου δεν θα ευημερήσει και κάθε γλώσσα που θα σηκωθεί εναντίον σου σε κρίση, εγώ ο ίδιος θα την καταδικάσω. Αυτό δεν είναι μια όμορφη φράση για να μπει σε κορνίζα. Αυτό είναι διάταγμα. Και όταν διατάζω, το σύμπαν οργανώνεται για να το εκπληρώσει. Η δεύτερη απόφαση είναι πιο ευαίσθητη και ίσως σε τρομάξει λίγο. Ορισμένα από τα άτομα που μίλησαν άσχημα για σένα δεν θα είναι πλέον στη ζωή σου τους επόμενους μήνες. Όχι επειδή θα κάνεις καυγά, όχι επειδή θα απαιτήσεις, αλλά επειδή εγώ θα τα βγάλω. Θα ανοίξω μια φυσική απόσταση μεταξύ σου και εκείνων που δεν αξίζουν πια να κάθονται στο τραπέζι σου. Ορισμένοι θα μετακομίσουν σε άλλη πόλη. Ορισμένοι θα βρουν δουλειά μακριά. Ορισμένοι θα εξαφανιστούν από περηφάνεια. Ορισμένοι, δυστυχώς για αυτούς, θα εκτεθούν δημόσια από το ίδιο το δηλητήριο που είχαν ξεστομίσει. Και σε αυτή τη στιγμή σου ζητώ ένα μόνο πράγμα. Μην το γιορτάσεις. Μην δημοσιεύσεις υπονοούμενα στα δίκτυα. Μην στείλεις μήνυμα ζητώντας ικανοποίηση. Απλά σιώπησε και κοίτα με να δουλεύω. Ο δίκαιος δεν χρειάζεται να υπερασπιστεί τον εαυτό του. Ο δίκαιος χρειάζεται μόνο να σιωπήσει και να παρακολουθήσει τον Κύριο να αγωνίζεται για Αυτόν. Η τρίτη απόφαση είναι η πιο όμορφη από όλες. Θα σε αποζημιώσω. Ό,τι προσπάθησαν να πάρουν με το στόμα θα το επιστρέψω με το χέρι μου. Κάθε σπόρτα που έκλεισε λόγω κουτσομπολιού θα ανοίξω μία μεγαλύτερη. Κάθε εργασία που έχασες λόγω ψέματος που υπόθηκε σε κλειστή συνάντηση θα την ανταλλάξω με μία καλύτερη, με καλύτερο μισθό, με καλύτερο περιβάλλον, με καλύτερους ανθρώπους. Κάθε φιλία που απομακρύνθηκε ακούγοντας συκοφαντία θα την αντικαταστήσω με πραγματικούς αδελφούς και αδελφές που θα σε υποδεχτούν με ζεστή αγκαλιά, με πιάτο φαγητού στο τραπέζι, με ψωμί μοιρασμένο χωρίς δεύτερη πρόθεση. Κάθε φορά που έκλαψες στο μπάνιο μετά από όσα άκουσες για σένα, μεταμόρφωσα αυτό το δάκρυ σε πνευματική κατάθεση. Και τώρα ήρθε η ώρα της ανάληψης. Ξέρω ότι αυτή τη στιγμή ίσως σκέφτεσαι, αλλά Κύριε, γιατί πήρε τόσο χρόνο? Και σου απαντώ με ειλικρίνεια. Άργησα γιατί δεν ήσουν ακόμα έτοιμος να δεχτείς. Αν είχα ενεργήσει τον πρώτο χρόνο, τον δεύτερο χρόνο, τον τρίτο χρόνο αυτού του πόνου, θα κουβαλούσες ακόμα πάρα πολύ πίκρα για να διαχειριστείς την ευλογία. Θα είχες χρησιμοποιήσει τη νίκη για να δείξεις στους ανθρώπους που σε έριξαν. Θα είχες γίνει, δίχως να το καταλάβεις, όπως εκείνοι. Δεν σε διαμόρφωσα γι' αυτό. Σε διαμόρφωσα για να είσαι μεγαλύτερος. Μεγαλύτερος από τον εγωισμό. Μεγαλύτερος από την εκδίκηση. Μεγαλύτερος από την επιθυμία να αποδείξεις σε κάποιον ότι νίκησες. Και σήμερα, μετά από όλα όσα πέρασες, μετά από τόσες νύχτες κακής ύπνου, μετά από τόσες σιωπηλές προσευχές, μέσα στο αυτοκίνητο, μέσα στο δωμάτιο, μέσα στο μπάνιο, με το ντους ανοιχτό για να μην ακούσει κανείς, τώρα ναι, είσαι έτοιμος. Υπάρχει ένα πνευματικό πρότυπο που θέλω να σου διδάξω, πριν συνεχίσουμε. Κάθε φορά που μιλούν άσχημα για ένα παιδί μου, 3 πράγματα συμβαίνουν διαδοχικά στο αόρατο σχέδιο. Πρώτον, ο χρόνος της εκεχηρίας εκείνου του ατόμου που μίλησε αρχίζει να συντομεύει. Δεν λέω τον χρόνο ζωής, λέω λέγοντας τον χρόνο της ακατάλληλης ευημερίας. Δευτερόλεπτο, ο χρόνος του γιού μου αρχίζει να επεκτείνεται. Πόρτες που θα άνοιγαν μόνο σε 3 χρόνια αρχίζουν να ανοίγουν σε 3 μήνες. Τρίτον, και αυτό είναι το πιο σημαντικό, η αλήθεια αρχίζει να αναδύεται, χωρίς ο γιος μου να χρειάζεται να πει μια λέξη. Άνθρωποι που ούτε γνωρίζεις αρχίζουν να σε υπερασπίζονται. Άνθρωποι που βοήθησες και ίσως έχεις ξεχάσει, επιστρέφουν για να επιστρέψουν. Άνθρωποι που άκουσαν την συκοφαντία,
αλλά που είχαν ανήσυχη καρδιά, αρχίζουν να σε αναζητούν αυθόρμητα για να ζητήσουν συγγνώμη. Θα δεις αυτό να συμβαίνει ακόμα φέτος. Μπορείς να σημειώσεις αυτή τη λέξη στη μνήμη σου και να με ρωτήσεις μετά. Ξέρω ότι καθώς ακούς αυτά, κάτι μέσα στο στήθος σου σπάει και ξανασυντίθεται ταυτόχρονα. Έτσι εργάζεται το πνευμά μου όταν θέλει να πάρει έναν γιο μου στο επόμενο επίπεδο. Και είναι ακριβώς σε αυτό το επίπεδο που πολλοί άνθρωποι κόβονται. Κόβονται γιατί δεν έχουν χάρτη. Κόβονται γιατί δεν έχουν επιβεβαίωση αν θα αντέξουν τη δίκη που πλησιάζει, αν είναι πραγματικά από τους δικούς μου, αν το σημάδι που νιώθουν στο στήθος είναι αληθινό. Γι' αυτό προετοίμασα το ισχυρό ψηφιακό βιβλίο για σένα. Πώς να ξέρω αν ο Θεός θα με σώσει στην έσχατη κρίση. Δεν είναι ένα οποιοδήποτε βιβλίο. Είναι ο χάρτης που έστειλα να γραφτεί, ειδικά για αυτή τη στιγμή που η καρδιά σου ζει τώρα, σε αυτή τη φάση, σε αυτή τη διαδρομή. Θα ανακαλύψεις τα πραγματικά σημάδια του ποιος είναι κάτω από την κάλυψή μου, θα κατανοήσεις τι βλέπω όταν κοιτάω τη ζωή σου και θα βγεις από την ανάγνωση με τη βεβαιότητα ότι αυτή η πίεση στο στήθος έχει όνομα, έχει αίτιο και έχει τέλος. Ο σύνδεσμος είναι στην περιγραφή και αναρτημένος στην κορυφή των σχολείων, στον πιο εύκολο δυνατό τρόπο για το δάχτυλό σου. Πάτησε, διάβασε και άφησέ με να σου δείξω το υπόλοιπο του σχεδίου. Αυτό το βίντεο μπορεί να αφαιρεθεί ανά πάσα στιγμή. Αν ήρθε σε σένα σήμερα είναι γιατί σήμερα είναι η κατάλληλη στιγμή. Σχολίασε αμήν, το δέχομαι, ακούω, σημειώνω. Τώρα πρέπει να σου μιλήσω για ένα πράγμα που λίγοι πάστορες αναφέρουν, αλλά που είναι θεμελιώδες για να καταλάβεις τι ζεις. Υπάρχουν 3 τύποι ανθρώπων που μιλούν άσχημα για σένα. Και το να γνωρίζεις τη διάκριση μεταξύ των 3 είναι αυτό που θα σου δώσει ειρήνη για το υπόλοιπο της ζωής σου. Ο πρώτος τύπος είναι ο φθονερός ανοιχτά. Αυτός δεν κρύβεται. Σε κοιτάει στραβά, σε αγνοεί, κάνει κακή φατσούλα, απαντάει με ηρωνία. Αυτός είναι ο πιο εύκολος να αναγνωριστεί και παραδόξως ο οποίος προκαλεί λιγότερη ζημία. Γιατί? Επειδή ήδη ξέρεις ποιος είναι. Η φρουρά σου είναι ανεβασμένη. Η προσευχή σου είναι ήδη έτοιμη. Αυτός ο τύπος ανθρώπου, πνευματικά, είναι σαν το σκυλί που γαυγίζει πολύ αλλά δεν δαγκώνει. Κάνει θόρυβο, σε ενοχλεί, αλλά δεν μπορεί να πλησιάσει το σπίτι σου. Ο δεύτερος τύπος είναι ο ψεύτικος φίλος. Αυτός είναι πιο επικίνδυνος. Αυτό σε αγκαλιάζει, σε προσκαλεί για μεσημεριανό την Κυριακή, στέλνει ηχητικό μήνυμα λέγοντας «Μου λείπεις». Σου θυμίζει τα γενέθλιά σου και ταυτόχρονα στην ομάδα από την οποία δεν ανήκεις είναι ο πρώτος που κάνει like στη φήμη που μίλησαν για σένα. Ο δεύτερος είναι προδότης γιατί ζει σε 2 συχνότητες. Τρώει το ψωμί σου και σε μαχαιρώνει από το στόμα. Αυτόν εγώ θα εκθέσω. Όχι εσένα. Όχι με απαιτήσεις. Όχι με συζητήσεις στο WhatsApp. Θα εκθέσω αυτόν τον τύπο μέσω των αντιφάσεων του. Απλώς πρέπει να παραμείνεις σταθερός και να περιμένεις υπομονετικά ως παιδί. Ο τρίτος τύπος είναι ο πιο υποχθόνιος και ο πιο επώδυνος από όλους. Είναι ο κοντινός συγγενής. Είναι ο αδελφός, η νύφη, ο θείος, ο πεθερός και μερικές φορές, δυστυχώς, ακόμα και ο γιος. Είναι αυτός που μοιράζεται το αίμα σου ή μοιράζεται τη στέγη σου ή τουλάχιστον μοιράστηκε σε κάποιο σημείο της ζωής. Όταν το αίμα μιλάει άσχημα για το αίμα, υπάρχει ένας πόνος που κανένας φίλος δεν μπορεί να προκαλέσει. Το ξέρεις αυτό γιατί το έχεις αισθανθεί. Ίσως το έχεις αισθανθεί αυτή την εβδομάδα, σε κάποιο μεσημεριανό, σε κάποια οικογενειακή ομάδα, όπου αναφέρθηκες με περίεργο τρόπο, σε κάποιο τόνο που κανείς άλλος δεν πήρε πρέφα, αλλά που εσύ ένιωσες να καρφώνεται στο στομάχι. Αυτός ο πόνος, παιδί μου, κόρη μου, είναι ένας από τους πιο αρχαίους πόνους της ανθρωπότητας. Ο Κάιν μίλησε άσχημα για τον Άβελ πριν σκοτώσει τον Άβελ. Ο Ιωσήφ ήταν στόχος των ίδιων του των αδελφών πριν καταλήξει στο βάθος ενός πηγαδιού. Ο Δαβίδ ήταν κατηγορούμενος από τον ίδιο του τον γιο μέσα στο ίδιο του το παλάτι. Η ιστορία επαναλαμβάνεται γιατί η ανθρώπινη καρδιά χωρίς εμένα επαναλαμβάνεται. Αλλά θέλω να σου δώσω ένα λόγο βαθιάς παρηγοριάς τώρα. Αν έχεις προδοθεί από το στόμα κάποιου από την ίδια σου την οικογένεια, δεν είσαι μόνος σε αυτή την ιστορία. Οι μεγαλύτεροι μου γη πέρασαν ακριβώς από αυτό. Και όλοι τους, χωρίς εξαίρεση, υψώθηκαν μετά. Όχι παρά αυτά, γιατί εξαιτίας αυτού. Η οικογενειακή προδοσία
ήταν το εφαλτήριο. Ο Ιωσήφ έγινε κυβερνήτης της Αιγύπτου. Ο Δαβίδ έγινε χρησμένος βασιλιάς. Ο Ιησούς, ο δικός μου γιος, απορρίφθηκε από τους δικούς του ανθρώπους και παρόλα αυτά εκπλήρωσε τον πιο σημαντικό προορισμό σε όλη την ιστορία. Αν περνάς αυτό τώρα, είναι σημάδι ότι σε έχω χωρίσει για κάτι μεγάλο. Αντέξτε τη διέλευση. Η διαδρομή έχει τέλος. Και αυτός που θα φτάσει από την άλλη πλευρά είναι ένας καλύτερος εαυτός σου, πιο ήρεμος, πιο σταθερός, πιο ικανός να αντέξει ό,τι έρχεται. Τώρα θα σου δώσω μερικές πρακτικές οδηγίες, γιατί ξέρω ότι δεν ήρθες εδώ απλά για να ακούσεις όμορφα λόγια. Ήρθες γιατί είσαι σε πόνο. Ήρθες γιατί είσαι κουρασμένος. Ήρθες γιατί δεν ξέρεις τι να κάνεις το πρωί της Κυριακής όταν χτυπάει το τηλέφωνο, στο οικογενειακό γεύμα όπου η σιωπή μιλάει πιο δυνατά από τις λέξεις, στην ώρα του καφέ της εταιρείας όπου τα χαμόγελα δεν φτάνουν στα μάτια. Άκου λοιπόν προσεκτικά. Πρώτη οδηγία. Σταμάτα να προσπαθείς να διορθώσεις την εικόνα που έχουν οι άλλοι για σένα. Αυτή είναι η πιο άχρηστη δουλειά που υπάρχει κάτω από τον ήλιο. Δεν τοποθετήθηκες σε αυτόν τον κόσμο για να διαχειρίζεσαι την αντίληψη των άλλων σχετικά με σένα. Τοποθετήθηκες για να εκπληρώσεις ένα συγκεκριμένο σκοπό. Κάθε λεπτό που ξοδεύεις, προσπαθώντας να εξηγήσεις τον εαυτό σου σε εκείνους που αποφάσισαν να μην σε καταλάβουν, είναι ένα λεπτό που σου κλέβει την κλίση σου. Σταμάτα. Σήμερα. Τώρα. Πριν τελειώσεις αυτό το βίντεο. Δεύτερη οδηγία. Άρχισε να παρατηρείς τους καρπούς της ζωής εκείνων που σε επικρίνουν. Είπα μία φορά, και επαναλαμβάνω τώρα, ότι από τους καρπούς γνωρίζεις το δέντρο. Κοίτα τη ζωή αυτού του ανθρώπου που σε επιτίθεται. Κοίτα τον γάμο του. Κοίτα τη σχέση του με τα παιδιά. Κοίτα την ειρήνη που έχει στο σπίτι του. Κοίτα την υγεία του. Κοίτα την ευημερία του. Θα δεις με τρομακτική καθαρότητα ότι όποιος μιλάει πολύ άσχημα για τους άλλους, σπάνια έχει μια όμορφη ζωή να επιδείξει. Και όταν το βλέπεις αυτό με πνευματικά μάτια, ο πόνος μειώνεται. Γιατί καταλαβαίνεις ότι αυτός ο άνθρωπος δεν σε επιτίθεται. Φωνάζει για βοήθεια μέσω της κουτσομπολιάς του. Τρίτη οδηγία, και αυτή είναι η πιο δύσκολη. Άρχισε να προσεύχεσαι για αυτούς τους ανθρώπους. Ξέρω ακριβώς τι σκέφτεσαι τώρα. Κύριε, μου ζητάς πάρα πολλά. Δεν μπορώ. Δεν θα τα καταφέρω. Αλλά άκου. Δεν σου ζητώ να νιώσεις αγάπη αμέσως, σου ζητώ να κουνήσεις το στόμα σου. Πες φωναχτά ακόμα και αν δεν αισθάνεσαι τίποτα μέσα σου. Κύριε, ευλόγησε αυτόν τον άνθρωπο. Κύριε, φρόντισε αυτόν τον άνθρωπο. Κύριε, κάνε το θέλημά σου στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Θα νιώσεις μια μπάλα στο λαιμό τις πρώτες φορές. Θα νιώσεις θυμό να ανεβαίνει. Θα θέλεις να σταματήσεις στη μέση. Μην σταματάς. Γιατί κάθε μία από αυτές τις λέξεις είναι ένα τσεκούρι που χτυπά στη πικρή ρίζα, που προσπάθησαν να φυτέψουν μέσα σου. Και χωρίς αυτή την πικρή ρίζα γίνεσαι ελαφρύς. Και όταν γίνεσαι ελαφρύς, μπορώ να σε υψώσω. Όταν είσαι βαρύς από πίκρα, δεν μπορώ να σε βγάλω από το έδαφος. Όχι γιατί δεν θέλω, αλλά γιατί η πίκρα είναι ένα άγκιστρο και κανένα άγκιστρο δεν αφήνει το πλοίο να πετάξει. Πρέπει επίσης να σου μιλήσω για την οικογένειά σου. Συγκεκριμένα. Για τα παιδιά σου, αν έχεις. Για τα εγγόνια σου, αν έχεις φτάσει σε αυτή τη φάση. Για τον σύντροφό σου, για το σπίτι σου. Όταν πορεύεσαι στον σκοπό, ακόμα και όταν οι άλλοι μιλούν άσχημα για σένα, εγώ θωρακίζω το σπίτι σου με έναν τρόπο που λίγοι μπορούν να καταλάβουν. Αυτό που πέφτει στα άλλα σπίτια της γειτονιάς δεν πέφτει στο δικό σου. Αυτό που κλέβει τα παιδιά από τις άλλες οικογένειες δεν κλέβει τα δικά σου. Αυτό που καταστρέφει τους γάμους γύρω δεν αγγίζει τον δικό σου. Και αυτό δεν συμβαίνει από τύχη. Συμβαίνει γιατί είσαι δικός μου και εγώ είμαι ζηλιάρης για ό,τι είναι δικό μου. Γι' αυτό επιμένω να σου θυμίζω τη δική σου απόστολη. Δεν είσαι απλώς ένας εργάτης, μια μητέρα, ένας πατέρας, ένα παιδί, μια σύζυγος, ένας σύζυγος. Είσαι μια πνευματική κάλυψη. Η προσευχή σου τη νύχτα καλύπτει ανθρώπους που ούτε καν γνωρίζεις ότι υπάρχουν. Η παρουσία σου στο σπίτι ασφαλίζει πνεύματα που θα προσπαθούσαν να μπλέκονται εάν δεν ήσουν εκεί. Η ήρεμη σιωπή σου τη στιγμή της σύγκρουσης απενεργοποιεί παγίδες που ετοιμάζονταν εδώ και μήνες. Και ακριβώς γι' αυτό, ακριβώς επειδή είσαι κάλυψη, ο εχθρός εργάζεται σκληρά για να σε ρίξει μέσα από τα λόγια των άλλων.
Ξέρει ότι αν σε βγάλει από την ειρήνη, θα βγάλει την ειρήνη από όλο το σπίτι σου. Γι' αυτό σε παρακαλώ τώρα, με την αυστηρότητα ενός πατέρα. Μην του δώσεις αυτή τη δύναμη. Μην επιτρέπεις ένα ηχητικό μήνυμα που στάλθηκε κρυφά, μια κουβέντα γύρω από το μπάρμπεκιου, ένα όξινο σχόλιο στο γραφείο, να σου κλέψει μια ολόκληρη εβδομάδα προσευχής. Είσαι μεγαλύτερος από αυτό, είσαι δικός μου. Και οι δικοί μου δεν περπατούν προς τα κάτω. Οι δικοί μου περπατούν προς τα πάνω, πάντα. Ακόμα και όταν είναι κουρασμένοι. Πριν σε απελευθερώσω για την εβδομάδα σου, θέλω να αφήσω μια τελευταία αλήθεια που θα είναι το σημάδι της εκπλήρωσης όλων όσα σου είπα σήμερα. Στις επόμενες 7 ημέρες παρατήρησε τη ζωή σου προσεκτικά. Παρατήρησε τις κλήσεις που θα φτάσουν. Παρατήρησε τα ονόματα που θα αρχίσουν να εμφανίζονται στη σκέψη σου. Παρατήρησε τις ευκαιρίες που θα αρχίσουν να προκύπτουν χωρίς να τις έχεις ζητήσει. Και παρατήρησε κυρίως τις σιωπές. Τις άβολες σιωπές εκείνων που μιλούσαν πολύ για σένα. Όταν αρχίζω να δρω, το πρώτο πράγμα που σιωπά είναι το στόμα εκείνου που πρόσβαλε. Θα δεις. Θα ακούσεις κοντινό συγγενή να ρωτά πώς είσαι με μια διαφορετική φωνή. Θα δεις απρόσμενα μηνύματα να φτάνουν από κάποιον που έχει εξαφανιστεί εδώ και μήνες. Θα νιώσεις μια ανακούφιση να έρχεται σιγά σιγά, σαν μια παλήρωια που ανεβαίνει χωρίς θόρυβο. Αυτή η ανακούφιση είναι η επιβεβαίωση ότι ήδη εργάζομαι. Και θυμήσου πάντα, δεν τοποθετήθηκες εδώ κατά λάθος. Αυτό το βίντεο δεν ήρθε σε σένα μέσω αλγορίθμου. Αυτό το βίντεο ήρθε γιατί το έστειλα εγώ. Και αν το έστειλα, είναι γιατί σήμερα είναι η μέρα της ανατροπής. Μοιράσου αυτό το βίντεο τώρα, ώστε να φτάσει σε άλλο παιδί μου που κλαίει αυτή τη νύχτα, σε μια πόλη που ούτε καν φαντάζεσαι. Εγγραφή στο κανάλι και ενεργοποίησε το καμπανάκι για να λάβεις τα επόμενα λόγια που θα σου δώσω στις επόμενες εβδομάδες. Λόγια που θα προετοιμάσουν το σπίτι σου για όσα έρχονται. Άφησε στα σχόλια το όνομά σου και την πόλη που μένεις, ώστε άλλοι δικοί μου να προσευχηθούν για σένα αυτή την εβδομάδα. Σε βλέπω, σε ακούω, σε γνωρίζω με το όνομα. Δεν σε έφερα μέχρι αυτό το λεπτό χωρίς σκοπό. Κάθε λέξη που άγγιξε την καρδιά σου επιλέχθηκε χειρουργικά, τη στιγμή ακριβώς που το στήθος σου χρειαζόταν να ακούσει. Και αν υπάρχει ακόμα αμφιβολία μέσα σου για το τι να κάνεις τώρα, σου απαντώ ως πατέρας προς γιο. Κάνε το επόμενο βήμα. Γι' αυτό ετοίμασα το δυνατό ψηφιακό βιβλίο για σένα. Πώς να ξέρω αν ο Θεός θα με σώσει στην έσχατη κρίση. Είναι στον σύνδεσμο της περιγραφής και σταθερό στην κορυφή των σχολείων, στη διάθεσή σου, περιμένοντας το ναι σου. Δεν είναι ανάγνωση, είναι σφραγίδα. Δεν είναι θεωρία, είναι επιβεβαίωση. Θα ανοίξεις αυτή την πρώτη σελίδα και θα νιώσεις αυτό που πολλοί από τα παιδιά μου έχουν ήδη πει ότι ένιωσαν, την αίσθηση του να επιστρέφεις σπίτι μετά από ένα πολύ μεγάλο ταξίδι. Μην αναβάλεις αυτή τη στιγμή. Δεν ήρθες εδώ τυχαία. Ήρθες λόγω κλήσης. Σχολίασε αμήν κάτω από αυτό το βίντεο, γράψε το όνομά σου και άνοιξε το βιβλίο σήμερα, ακόμα σήμερα, πριν κοιμηθείς. Σε αγαπώ. Σε είδα. Και ήδη αποφάσισα.